αγαπητοί μου φίλοι και φίλες του καναλιού. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί κάνω κοντά σας ακόμη ένα βίντεο. Σήμερα αυτό το βίντεο θα είναι για υπότες στη σιγά Νόβερμορ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ βλέπουμε το κάστρο του Νόβερμορ. Εδώ θυμίζει πάρα πολύ το νερό. Έχει καταπέλκτες και διάφορα μηχανήματα γύρω από το κάστρο για να εμποδίζει τους εχθρούς. Τώρα έχουμε και μια κατασκευή που έκανε ο Ντάριο Νταβάντσι. Ο Ντάριο Νταβάντσι ήταν ο μάστορας του βασίλειου. Και αυτό είναι για να πετάμε. Και εδώ βλέπουμε ένα ρομπότ που είναι πάλι από τον Ντάριο Νταβάντσι, που θυμίζει τον Τάλ στην αρχαιότητα. Ο Τάλος ήταν ένα ρομπότ στην αρχαία ελληνική μυθολογία, στην Κρήτη, που είχε δώσει ο Θεός ύφεστο στην Κρήτη. Τώρα πάμε σε ένα βασίλειο μαγικό, γιατί σε αυτό το βασίλειο ζουνε μάγοι. Μάγοι σαν το Μέρλιν και αυτοί βοηθάνε τον Νόβερμορ για να αντιμετωπίσουν την εχθρική ομάδα. Η εχθρική τώρα ομάδα είναι αυτή που ονομάζεται Μπέρμαν. Αυτοί οι Μπέρμαν θυμίζουν πάρα πολύ τη φωτιά. Και έχουμε εδώ τον πρίγκιπα που το λένε Μπρόντι, και εδώ τον βασιλιά που είναι πάρα πολύ αυστηρός. Επίσης υπάρχει και ένας γελοτοποιός, ο Καμπουμ. Και υπάρχουν και φλογερά άλογα και δράκοι. Επίσης οι Μπέρμαν φτιάχνουν πάρα πολύ ωραία πράγματα πολεμικά για να πάρουνε το βασίλειο του Νόβερμορ. Μιας που είπαμε τώρα για τα πολεμικά τους έργα, πάμε και στο καράβι τους. Το καράβι τους έχει φλογερά κανόνια που χτυπάνε κάθε εχθρό που βλέπουν δίπλα τους. Εδώ είναι ένας Μπέρμαν που πάει να πολεμήσει τον Άργουιν, που ο Άργουιν είναι ο πρίγκιπας του Νόβερμορ και κάνει μαζί με τους φίλους του Άργουιν πολλές περιπέτειες. Και εδώ βλέπουμε τη φυλακή του Νόβερμορ. Άμα σας άρεσε το βίντεο μου, κάνετε εγγραφή και like και ό,τι θέλετε στα σχόλια. Ευχαριστώ πολύ που με είδατε. Φιλάκια!